που θα πάω εκεί στη Βόρεια Αμερική. Να μας δείτε με τον Αλέφαντα και την Αμερική. Βγαίνω και τα φιλιά του. Τα χεράκια μου δεμένα κι όλοι με πετροβολούν. Ό,τι έχτιζα για σένα το γκρεμίζουν και γελούν. Ό,τι έχτιζα για σένα το γκρεμίζουν και γελούν. Το πετροβολούν της μανούλας μου το αίμα σου είχα δώσει για να πιείς. Στου κατάτρεγμου το ρέμα, έλα τώρα να με βρεις. Στου κατάτρεγμου το ρέμα, έλα τώρα να με βρεις. Να με λυπηθείς κι αν με πήρε τ' άγριο κύμα κι ο ντουνιάς κι αν με μισεί. Τι αξίζει λίγο αίμα αφού μ' αγαπάς εσύ. Τι αξίζει λίγο αίμα αφού μ' αγαπάς εσύ. Έννοια μου χρυσή, τα χεράκια μου δεμένα κι όλοι με πετροβολούν. Συγγνώμη λίγο, προς Θεού, μην ταραχτείτε. Συγγνώμη λίγο, συγγνώμη λίγο, είμαι αυτός μου. Δεν προσπαθώ να σας αρέσω, αν άλλο θέλετε, δεν θα μπορέσω. Συγγνώμη και πάλι, λίγο τον νόμο σας να κλάψω. Θα μου έρθει έμπνευση, θα πάω να γράψω. Στη Λατινική Αμερική, στην Αφρική και στην Ασία υποφέρουνε τόσοι. Πάνω σε αυτούς η πλαστή και μοθρεμένη μας ευημερία. Αξιότιμοι κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, μη μου αγχωθείτε, αλλά η επανάσταση δεν μπορεί να περιμένει. Είναι ξεδιάντροποι, έχουν χαρά μεγάλη. Να κρυφτούν πια δεν τους νοιάζει, οι ολιγάρχες και το κάθε κανάλι. Τώρα πια οι στρατηγοί που κάθε βράδυ γυρίζουν ηττημένοι, θα ξεφτυλίζονται, θα βρίσκονται ταπεινωμένοι. Τέρματα σόου, οι φιέστες, η καταστημένη υποκρισία από τους κομπάρσους, τους πληρωμένους με απληστία. Ήρθε ο καιρός να ξεχωρίσει ήρα από το στάρι, θα κυνηγούν αυτούς που περπατούν με καμάρι, τους περιλάλητους, τους εκλεκτούς, στα πάρε δώσε και στις αγροπολισίες ειδικούς. Συγγνώμη λίγο. Είμαι αυτός μου. Δεν προσπαθώ να σας αρέσω. Ξέρω. Πληρώνετε πολλά. Δεν θα μπορέσω. Εγώ πεθύμησα να πνιγώ σ' ωκεανό. Όχι όπως θέλετε σε μια κουταλιά νερό. Τα μπάρκα πεθύμισα, τα μπάρκα τα μεγάλα. Και να ανεβαίνω τον εμποδίο σας στη σκάλα. Από μακριά έρχονται και πάω μακριά. Όχι στην κρεμάλα που μου στήσατε κρυφά. Σε έχω πεθύνει σαν να πήγω σ' ωκεανό. Και όχι όπως θέλετε σε μια κουταλιά νερό. Λύτρωσέ με, λύτρωσέ με, μήπως και σωθώ. Λύτρωσέ με, λύτρωσέ με, θέλω να χαθώ. Λύτρωσέ με, λύτρωσέ με, θάλασσα βαθιά. Λύτρωσέ
ξεθύμισα να πνιγώ σ' ωκεάνιο. Η πιο πιστή μου γκόμενα είναι μια τσούλα τελειωμένη. Όποιο γουστάρι περνάει και πηγαίνει. Τις πιο πολλές φορές κάτι ασήμαντα, αστεία ανθρωπάκια. Καμιά φορά κυρίους με κουστούμια και σακάκια. Απ' την αρχή εξηγήθηκε σπαθή. Δεν θα έχεις αποκλειστικότητα. Είμαι γυναίκα αποθητή. Οπότε θέλεις, πάντα θα είμαι κοντά σου. Όμως ποτέ μοναχά δικιά σου. Μην νιώθεις κόμπλεξ και ενοχικά. Κρίμα να δίνεται σε έναν μόνο μια τέτοια ομορφιά. Η πιο πιστή μου γκόμενα είναι η τέχνη, μεγάλη ιστορία. Αλλά βρείτε μου έναν που να μην κουβαλάει αμαρτία. Κροκοδίλια δάκρυα. Δεν φταίει η μοίρα, το κακό το ριζικό. Φταίει το κεφάλι μας που είναι φασιστικό. Κομπλεξική δικτατορίες και φασιστάκια. Με τα τσιράκια πάντα κάνουν πλακάκια που υπακούουν δουλικά στα αφεντικό και μας βολεύουν χωρίς ντροπή, χωρίς εδώ. Τόσους αιώνες τώρα για δυσμό. Δεν ξεριζώνεται εύκολα ετούτο το κακό. Γεμίζω μπάκα και ζω άφθιονα σιγά. Γάμισα εγώ ελευθερίες και ιδανικά. Έχουμε χρώματα και σχέδια, για δες. Είναι σαν και εμάς, μόνο σαν και εσάς θέλω να είμαι πες. Θα σε διορίσουμε, θα σου βρούμε και πλαστά πτυχία. Θα έχεις πρόσωπο, θα έχεις αριστεία. Θα έχεις βήμα να μιλάς για αρετή και αμαρτία. Τους απροσκήνητους θα τους τσακίσω με τη βία. Δεν αστείευομαι, βολή και ησυχία και κάθε Κυριακή στην εκκλησία. Έτσι μου μάθαν στο σχολείο και στον δρόμο, πάντα ρουφιάνος, πάντα με τον αστυνόμο. Δεν φταίει η μοίρα, το κακό το ριζικό. Φταίει το ελεύθερα δούλη και μας φταίει το αφεντικό. Το συνάφι. Είναι κάτι έρωτες που πήγανε στράφη. Έτσι γεννηθήκαμε εμείς σαν συνάφοι, οι ποιητές, οι καταραμένοι, πότες, οι ξεφτύλες, στο πάθος δοσμένοι, αιώνια χαμένοι και ερωτευμένοι. Είναι κάτι έρωτες που πήγαν στο διάλο και εμείς αμετανόητοι ζητάμε και άλλο. Χωλεί το μελάνι μας και αίμα η στίχη. Σε αυτή τη ζωή δεν είχαμε τύχη. Είναι κάτι έρωτες, χαμένες παρτίδες και εμείς καταραμένοι, δίχως ελπίδες. Έπαιζα κάτι άλλο, αλλά με αυτά που λέει, εντελώς τυχαία σήμερα το απόγευμα ξεφύλιζα το βιβλίο του και βρήκα αυτό, αλλά δεν ξέρω αν το θυμάμαι να το παίξω έτσι όπως το είχα παίξει στο βιβλίο. Διανόηση κοιμάται. Τις τρώσαμε δάφνες, διπλωμώσαν με λεφτά. Ξεχάσες πια ιδέες και ιδανικά. Κυνηγάει βραβεία και επένους, αξιώματα ιδιωτελείς σκοπούς. Λησμονήσανε τελείως τους αγώνες τους κοινωνικούς. Δεν θυμάμαι την υπεροψία, τον αγώνα τον ταξικό. Κρυφά τα βράδια, αφού είπα όλα καρά και χρυσικό. Τις φουσκώσαμε φιλαρές για τον εγωισμό και δυστυχώς κανένας δεν μιλάει για το καθεστώς. Κάποτε οι παρέες έγραφαν ιστορία, τώρα αδειοβασίζονται, σφίγγονται, ζορίζονται να βάλουν μια μπορδί στα αρχεία. Την πόρτα μη μιλάτε, είναι σε κόμμα η διανόηση κοιμάται. Τις τρώσαμε δάφνες, την κλειωμώσαμε λεφτά. Ξεχάσαμε πια ιδέες και ιδανικά. Κυνηγάει βραβεία, επένους, αξιώματα, ιδιωτελείς σκοπούς. Λησμονήσαμε τελείως τους αγώνες τους κοινωνικούς. Θυμάμαι την υπεροψία, τον αγώνα, τον ταξικό. Κρυφά τα βράδια, κρυφά όλα καρά και χρυσικό. Τις
σκοτώσαμε φιλαρές για τον εγωισμό και ευτυχώς κανένας δεν μιλάει για το καθεστώς. Κάποτε γράφανε οι παρέες ιστορία, τώρα αλληλοβασίζονται, σφίγγονται, ζορίζονται. Να βγάλουν μια πορδί από το αρχεία. Σιγά την πόρτα, μην μιλάτε. Είναι σε κόμμα η διανόηση. Κοιμάται. Ωραία. Ακούστε το και από μένα, γιατί δεν μου είχε πει ότι θα το πει και το έχω ετοιμάσει. Άλλη μελοποίηση τώρα. Άλλη μελοποίηση, εγώ θα είμαι πολύ κατωτέρωση, αλλά θα το πω. Όχι, πες. Το ετοίμασα και το πω. Θα σου πούμε μπράβο. Απασία. Όπως και να είσαι. Είναι σε κόμμα, η διανόηση κοιμάται. Τη γεμίσαμε δάφνες, τη φλωμώσαμε λεφτά. Ξέχασε πια ιδέες και ιδανικά. Κυνηγάει βραβεία, επένους, ιδιωτελείς σκοπούς. Λησμόνισε τελείως τους αγώνες τους κοινωνικούς. Τώρα το είπε τελευταία και περισσότερο σε πράγμα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα έχεις κάνει, να ξέρεις. Δηλαδή, μελωδικά είσαι σε μένα. Δηλαδή, αυτό που έχεις πει εσύ... Ναι, ακριβώς. Έχασα το ρυθμό. Να το ξέρω εδώ. Και κάτι, δώσε μου, και να στο αφασία. Σιγά την πόρτα και μην μιλάτε. Είναι σε κόμμα η διανόηση, κοιμάται. Τη γεμίσαμε δάφνες, τη φουσκώσαμε λεφτά. Ξέχασε πια ιδέες και ιδανικά. Κυνηγάει βραβεία, επένους, αξιώματα, ιδιωτελείς σκοπούς. Λησμόνισε τελείως τους αγώνες τους κοινωνικούς. Ξέχασε την υπεραξία και τον αγώνα των ταξικό. Κρυφά τα βράδια ακούει πάολα, καρά και χρυσικό. Σφουσκώσαμε τον εγωισμό, τη φιλαρέσκεια και ευτυχώς κανένας δεν μιλάει για το καθεστώς. Κάποτε οι παρέες γράφαν ιστορία. Τώρα σφίγγονται, αλληλολιβανίζονται, ζορίζονται για να βγάλουν μια πορδία χρία. Είπαμε να βρεθούμε εκεί γύρω στους 10. Σε σένα δεν δόθηκε γυναίκα. Κλεισμένη από πόθο στο σκοτάδι. Θυμάσαι άραγε εκείνο εκεί το βράδυ. Δακρύζω κάθε βράδυ ώρα 10. Δηλός και ανάξιος εραστής σου. Άραγε με θυμάσαι κάπου κάπου. Στην άκρη συλλογίζομαι του βράχου. Το ξέσιο, το υπέροχο κορμί σου. Σου έλεγα κάτι λόγια μπερδεμένα, με κοίταζε και έλεγε τι φταίει. Γιατί του ήρθε δεν μου λέει. Σου είπα θα φύγω, με περιμένουνε τα ξένα. Σε σένα που δεν δόθηκα γυναίκα και τόσο πολύ το έχω μετανιώσει. Υπάρχει άραγε κάποιος για να νιώσει. Γιατί κλαίω τα βράδια, ώρα 10. Και τη δώσανε σε σένα μάγισσα των τοξωτών. Στοιχειωμένα λένε είναι τα χωριά των ποταμών. Στην πόρτα σου ήρθα η Κέρτης για να βρω τη γιατριά. Και εσύ είπες πλέον έφτασες πολύ αργά. Την καρδιά σου έχει φυτέψει στο πολιό τα λιβερά. Θα σκιαλίζεις, θα ποτίζεις, θα φυλάς καρτερικά. Όσα χρόνια κι αν περάσουν δεν θα βγάλεις τσιμουδιά. Κάποτε θα μεγαλώσει και θα βγάλει έναν ανθό. Την βασελίνο θα κόψει θα έρθεις πάλι εδώ. Πόσα είναι καλοκαίρια, πόσα χρόνια στη σιωπή. Δεν θυμάμαι, δεν θα βρείτε και κανένας δεν θα πει. Όλα έγιναν όπως πρέπει, πίσω γύρισα ξανά. Και τη χτύπησα την πόρτα,
με αθώα την καρδιά. Πάνω μέτρησε ματιούλα λόγια ήταν μυστικά. Φίλτρο με έδωσε στα χέρια και με συμβούλεψε ξανά. Πόσα χρόνια κι αν περάσουν δεν θα βγάλεις σιγουριά. Κάποτε θα μεγαλώσει και θα βγάλει έναν αρθό. Την βασελίνα θα κόψεις και θα έρθεις πάλι εδώ. Την βασελίνα θα κόψεις και θα έρθεις πάλι. Συμβαίνει καμπάνια του βιβλίου. Δεν μας χρειάζονται τέτοιες σπουδές να εξαφανιστούν. Ρήτορες, φιλόσοφοι, ιστορικοί να ξεχαστούν. Θα κόψουμε, θα ράψουμε, στην κλίνη θα βάλουμε του προκρούστη. Και όποιον ευαίσθητο ασχοληθεί θα το καλούμε φούστη. Για μας ο άνθρωπος είναι ένα νούμερο, ένας αριθμός. Ας ασχοληθεί καλύτερα ο μαθηματικός. Μισούμε τον άνθρωπο και την ψυχή, να μην τα ερευνούν. Είμαστε η νέα εποχή, θα μας επιβληθούν. Και οι τέχνες που ξυπνάνε συνειδήσεις θα γίνουν επιτέλους άσχημες αναμνήσεις. Και αν θέλετε ποίηση, λογοτεχνία και λογιοσύνη, θα σας τη γράφει όπως θέλουμε, τεχνητή νοημοσύνη. Ο ομφάλιος λόρος με τις ιδέες θα κοπεί, το καθεστώς μας θα εδραιωθεί. Έλληνας, νέο Έλληνας. Αυτοί που κυνηγούσαν με τσεκούρια, τώρα ηρέμησαν, καλλιεργούν αγκούρια. Πού μας τα βάζουνε, το ξέρετε, δεν είναι σωστό να υποθεί. Είμαι ξεδιάντροπος. Έχω λίγη ντροπή. Όσοι πουλήσαν επιστολές του Ιησού, είναι χαρούμενοι και αρνάν τυραμισού. Καθώς εκλέγονται λεφτά και εξουσία. Καλό το εμπόριο, πατρίδα και θρησκεία. Η τηλεπλασία και ελαδέμπορη στα βιβλιοπολία είναι υπουργή απόλυτη εξουσία. Ενώ σπαρτιάτης από τη φυλακή κλείνει το μάτι και μπαίνει στη βουλή. Εδώ στη Θράκη αλωνίζουν τα προξενία. Παντού τα ίδια, απλά άλλη θρησκεία. Όσοι αρίστευσαν στις κολοτούμπες, κάνουν μνημόσυνα και τρών τουλούμπες. Η φωνή της εργατιάς και του λαού, στα χαρακόμματα ενός γλύθινου καιρού. Και οι μισοί που ούτε πήγαν να ψηφίσουν, Θεός φυλάξει την κριτική όταν αρχίσουν, πάντα στους άλλους, ποτέ στον εαυτό τους. Ακόμη και οι αλόθρησκοι κάνουν το σταυρό τους. Μπράβο.